Κύριε Καραθανασόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κυρία. Πού θα είστε υποψήφιος, ας ξεκινήσουμε από αυτό. Στην Αχαΐα, κλασικά. Κλασικά. Έλεγα, μήπως είχαμε καμία άλλαγη, γι' αυτό δεν πρόλαβα να μην πω και εκτεθώ. Να το επιβεβαιώσω, κύριε Καραθανασόπουλε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από αυτό το θέμα που ήδη στην Βουλή συζητείτε. Χθες άκουγα την κυρία Κομνηνάκα, την ειδική αγορήτρια του ΚΚΕ, πως είπε ότι αυτές οι απανωτές τροπολογίες της κυβέρνησης επιβεβαιώνουν ένα πράγμα, ότι μπλόκο στα εγκληματικά ναζιστικά μορφώματα δεν μπορεί να μπει με νομοθετικές ρυθμίσεις. Ακριβώς. Αυτό είναι η βάση της όλης μας τοποθέτησης και τη στάση μας, την οποία είχαμε κρατήσει την αρχική τροπολογία την οποία είχε καταθέσει η κυβέρνηση και την οποία δεν είχαμε ψηφίσει. Και αυτό γιατί ανοίγει τους ασκούς του αιώλου. Ανοίγει τους ασκούς του αιώλου, για παράδειγμα, τόσο όσον αφορά τον έλεγχο των κομμάτων από την δικαιοσύνη, και έλεγχο συνολικότερα και τόσο τις δράσεις όσο τις πραγματικές ηγεσίες, εισχωρεί δηλαδή μες στο εσωτερικό, ανοίγοντας, αφήνοντας κερκόρπορτες επί της ουσίας για να έχουμε και αλλαγή. Και δεύτερον, ότι όλη αυτή η προσπάθεια παρεμπόδισης της Χρυσής Αυγής αξιοποιεί ένα νομοθετικό πλαίσιο το οποίο είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο για τα λαϊκά δικαιώματα, και μιλάω για τον δρομονόμο, το ευρωπαϊκό αυτό δημιούργημα, το ευρωνοσιακό, το οποίο στοχοποιεί δράσεις του οργανωμένου κινήματος, της νεολαίας και των εργαζόμενων, όπως επίσης και τα ζητήματα της αντεπιστημονικής και απαράδεκτης θεωρίας των δύο άκρων. Ναι, άρα εσείς διαβλέπετε τον κίνδυνο κάποια στιγμή να προκύψει ένα τέτοιο θέμα. Γι' αυτό που λέτε, γι' αυτό λέτε ότι δεν λύνεται με τον νομοθετικές ρυθμίσεις, αλλά αντιμετωπίζεται και απομονώνεται από τον λαό με τη στάση του λαού, την ψήφο του κτλ. Ακριβώς. Βεβαίως, το ΚΚΕ δεν φοβάται, έτσι να είμαστε καθαροί σε αυτό το πράγμα, και το κάνουμε αυτή τη στάση από άποψη φόβου σε τυχόν παρεμβάσεις της δικαιοσύνης όσον αφορά τη δράση μας. Είμαστε μαθημένοι στα δύσκολα και δεν έχουμε τέτοιο θέμα. Απλώς προειδοποιούμε το λαό, το οργανωμένο λαϊκό κίνημα, ότι όλες αυτές οι εξελίξεις, μόνο επιδείνωση της θέσης της προστασίας των δικαιωμάτων μπορεί να έχει, και όχι προστασίας τους. Αυτό λοιπόν είναι το ένα το ζήτημα. Το δεύτερο είναι ακριβώς ότι είναι ένα υποκριτικό ενδιαφέρον. Ακόμη και αυτό, αν βάζαμε ότι η δικαιοσύνη θα μπορούσε να βάλει φραγμούς και εμπόδια. Και το λέμε ότι είναι υποκριτικό αυτό το ενδιαφέρον, γιατί αν είχαν τέτοια διάθεση, δεν θα κολλησιουργούσε για τόσα χρόνια η δίκη της Χρυσής Αυγής. Θα υπήρχε ολοκλήρωση της δίκης, αμετάκλητες καταδικαστικές αποφάσεις, και άρα παρεμπόδιση των με βάση τη δικαστική απόφαση πια, λέτε. Ακριβώς. Και όχι να έχουν το δικαίωμα ατομικά να συμμετέχουν σε εκλογές, είτε σε εθνικές, είτε σε περιφερειακές και τοπικές εκλογές που θα έχουμε το επόμενο χρονικό διάστημα. Ναι. Άρα η λύση θα ερχόταν από τη δικαιοσύνη μέσα από την οριστική απόφαση για τη δίκη της Χρυσής Αυγής, και ότι δεν θα χρειαζόταν οι νομοθετικές ρυθμίσεις, παρεμβάσεις, όπως θέλει στο... Και δεύτερον, δεν έχουμε και αυταπάτες. Που σημαίνει αυτό, τι εννοείται δεν έχετε αυταπάτες, ως προς τι? Εννοούμε ότι δεν έχουμε αυταπάτες. Η εξέλιξη του τελευταίου διαστήματος που επίσπευσε αυτή την νέα τροπολογία, δηλαδή το να αναλάβει την ηγεσία αυτού του νεοναζιστικού μορφώματος ο κύριος Κανελόπουλος, ένας αεροπαγίτης, λοιπόν, δείχνει το εξής, δείχνει ότι υπάρχει το μόρφωμα αυτό μέσα στο σκληρό πυρήνα του κράτους, και όχι αντισυστημικό, αλλά βαθύτατο κρατικό μηχανισμό, έχει άμεσες σχέσεις με τέτοια ζητήματα. Και με το δικαστικό σώμα, η πρόταση για παράδειγμα της εισαγγελέως του δίκη την αρχική, να απαλλαγούν και να αθωθούν. Ή μια σειρά άλλα ζητήματα τα οποία δείχνουν μια εκλεκτική συγγένεια με το βαθύ κράτος, τόσο όσον αφορά το δικαστές, όσο την αστυνομία και άλλες δυνάμεις του βαθέως κράτους. Άρα λοιπόν,
Εντάξει, αλλά αυτά. Και μόνο αυτό ο μύθος ότι πρόκειται για ένα αντισυστημικό κόμμα. Αυτό ήθελα να σας πω, κύριε Καραθανασόπουλε. Τώρα, αυτό που περιγράφεται και που δεν είναι τυχαίο που το περιγράφεται, ο καθένας μας μπορεί να ανατρέξει σε γεγονότα, σε συμβάντα, σε στάσεις, σε δηλώσεις κτλ. Αυτό από την άλλη μεριά να χαρακτηριστεί ως αντισυστημικό. Είναι κάπως, διότι βεβαίως δεν έχει κλείσει οριστικά, δεν έχει τελεσυδικήσει η δίκη της Χρυσής Αυγής. Υπάρχει όμως η πρωτόδικη απόφαση. Έχει χαρακτηριστεί εγκληματική οργάνωση. Θέλω να πω, ακριβώς, περί ποιας αντισυστημικής ψήφου μπορεί να σκεφτεί ο καθένας, όταν ξέρει πάρα πολύ καλά τι είναι αυτό που έχει απέναντί του. Έτσι, είναι γνωστό τι έχει απέναντί του. Έχει απέναντί του τα μαντρόσκυλα, και συγχωρείτε για την έκφραση, οι οποίοι πριν οδηγηθούν, πριν φτάσουν στη δολοφονία του Παύλου του Φίσα, είχαν επιτεθεί σε αλλιεργάτες Αιγύπτιους, είχαν επιτεθεί σε συνδικαλιστικά στελέχη του ΠΑΜΕ. Βεβαίως, βεβαίως. Επιθέσεις. Άρα λοιπόν το στόχαστρό τους ήταν ποιοι? Ήταν οι συνδικαλιστές, ήταν οι εργάτες, ήταν οι μετανάστες και όχι ο σκληρός πυρήνας ενός συστήματος που τους προστατεύει και τους προσέχει. Εκτιμάτε, κύριε Καραθανασόπουλε, πως και αυτό το στοιχείο, δηλαδή όλο αυτό το πίσω μπρος, η μία τροπολογία, η συμπλήρωση της τροπολογίας με άλλη τροπολογία, και τελικώς το πώς η κυβέρνηση αντιμετωπίζει το ενδεχόμενο καθόδου του κόμματος του Κασιδιάρη, είναι και αυτό ένα στοιχείο το οποίο θα λειτουργήσει πώς στους ψηφοφόρους, συν ή πλην? Κοιτάξτε, φαίνεται από τα δημοσκοπικά καταγραμμένα ότι το κόμμα αυτό του Κασιδιάρη έχει μία, συγκεντρώνει ένα ποσοστό. Ένα υψηλό ποσοστό, θα έλεγα, κύριε Καραθανασόπουλο, ναι, γιατί αυτά που μαθαίνουμε για την Μακεδονία, τη Δυτική Μακεδονία και τα λοιπά, είναι... Εντάξει. Βρίσκεται στο επίκεντρο όλο αυτό το διάστημα μιας κάλπικης αντιπαράθεσης. Κάλπικης λέτε? Άποψη, κάλπικης, δέμα, ανάμεσα στην κυβέρνηση και στα άλλα κόμματα. Ναι. Γιατί ακριβώς το αξιοποιούν. Αξιοποιούν την ύπαρξη αυτού του συγκεκριμένου μορφώματος, όπως αξιοποίησε και στο παρελθόν την ύπαρξη της Χρυσής Αυγής. Να πω ένα πρόσφατο παράδειγμα, πολύ πρόσφατα, ενώ είναι στη συζήτηση αυτή η προσπάθεια, υποτίθεται, ομόφωνης καταδίκης για τα άλλα αστικά κόμματα του μορφώματος. Μόλις προχθές έγιναν οι εκδηλώσεις για την έξοδο του Μεσολογγίου. Α, ήταν εκεί ο... Και κατέθεσε στεφάνι. Πώς τον λένε, τον ξεχνώ κιόλας. Ο Μπαρμπαρούσης. Ο Μπαρμπαρούσης, ναι. Την είδα τη φωτογραφία, κύριε Καραθανασόπουλε. Ο καταδικαστής πρώην βουλευτής. Ναι, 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 ναι. Με την ανοχή πιανών κατέθεσε εκεί πέρα. Δεν υπήρχαν κάποιοι που διοργάνωναν τις συγκεκριμένες εκδηλώσεις? Πώς έδωσαν το δικαίωμα? Ή το γεγονός το οποίο το έχουμε καταγγείλει, αλλά δεν έχει τολμήσει να απαντήσει κανένα κόμμα, ότι στο εργατικό κέντρο πύργου έφτιαξαν ενίο ψηφοδέλτιο οι συνδικαλιστές της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ, με Χρυσαυγίτη υποψήφιο βουλευτή, για να είναι η πλειοψηφία απέναντι στο ψηφοδέλτιο που στήριξε το ΠΑΜΕ. Μα κύριε Καραθανασόπουλο, ο Κασιδιάρης έκανε μέχρι προχθές εκπομπές στο YouTube. Βεβαίως. Άρα συζητάμε τώρα. Βλέπουμε, γι' αυτό μιλάμε περί κάλπικης αντιπαράθεσης, γιατί σε κάποιους μπορεί να είναι και χρήσιμη η ύπαρξη τέτοιου μορφώματος. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο είπαμε ότι με τέτοιου είδους ρυθμίσεις όχι μόνο δεν αντιμετωπίζονται αυτά τα μορφώματα, αλλά πρέπει επιθετικά να βγουν και να αναδειχθεί η ιδεολογία τους, η θεωρία τους, η βία την οποία εκπέμπουν ενάντια στο εργατικό λαϊκό κίνημα, ενάντια στους μετανάστες, και να απομονωθούν από την ίδια τους εργαζόμενους, από το ίδιο το κίνημα, σε κάθε γειτονιά, σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε χώρο όπου βρίσκεται η νέα γενιά. Μάλιστα. Αυτό είναι η καλύτερη απάντηση, έτσι, στην εγκληματική δραστηριότητα αυτής της οργάνωσης. Για να πάμε λίγο και στις εκλογές. Κύριε Καραθανασόπουλε, σε αυτήν την πρώτη εκλογική αναμέτρηση, με την απλή αναλογική, έχει αλλάξει κάτι στο σκεπτικό του ΚΚΕ? Δηλαδή, το ενδεχόμενο αυτό που λέμε κόμματα της Δημοκρατικής Παράταξης να έχουν τη δυνατότητα να σχηματίσουν κυβέρνηση, βλέπετε το ΚΚΕ σε μια τέτοια λογική? Κοιτάξτε, η απλή αναλογική, η μορφή απλής αναλογικής, δεν έχουμε καθαρή. Αυτή που έχουμε, ναι. Που υπάρχει το όριο. Απλώς διευκολύνει στο να καταγραφεί καλύτερα
η πολιτική δύναμη εκείνη τη στιγμή των κομμάτων. Δεν είναι δηλαδή ότι αλλάζει κάτι ή ότι φέρνει ριζικές αλλαγές όσον αφορά τη διακυβέρνηση. Δεν δίνει προοπτικές διακυβέρνηση ενδεχομένως στη λογική που σας έλεγα πριν από λίγο. Προσέξτε, είχαμε για παράδειγμα και χωρίς απλή αναλογική κυβερνήσεις συνεργασίας, προοδευτικής κατεύθυνσης, ναι, το προηγούμενο διάστημα, ή και προοδευτικές λεγόμενες κυβερνήσεις παλαιότερα επί Πασόκ. Mm-hmm. Αυτοδύναμες, χωρίς να υπάρχει αυτός ο εκλογικός νόμος. Άρα λοιπόν το ζήτημα δεν είναι τι εκλογικός νόμος είναι. Βεβαίως εμείς είμαστε υπέρ της απλής αναλογικής για την καλύτερη καταγραφή, αλλά ο κάθε εκλογικός νόμος δεν είναι ότι φέρει αλλαγές στη διακυβέρνηση. Και το λέμε αυτό γιατί βεβαίως δίνει τις δυνατότητες για πιο εύκολα σχηματισμό συμμαχικών κυβερνήσεων, που όμως αυτές τις συμμαχικές κυβερνήσεις τις έχουμε γνωρίσει. Δεν πρόκειται να φέρουν κάποια αλλαγή όσον αφορά τις πολιτικές που ακολουθούνται. Και γι' αυτό, αν έχετε δει ως έγκριτο δημοσιογράφος και το έχετε παρατηρήσει, η τοποθέτηση του ΚΚΕ ξεκινά από την εξής αφετηρία: ότι η πολιτική της επόμενης κυβέρνησης, ανεξάρτητα ποια θα είναι η σύνθεση ή και ποια κόμματα θα συμμετέχουν σε αυτή, είναι ήδη προδιαγεγραμμένη. Και γιατί το λέμε τόση βεβαιότητα ότι είναι ήδη προδιαγεγραμμένη? Γιατί τα κόμματα, η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, άλλα κόμματα ειδικού σκοπού και μίας χρήσης, δεν αμφισβητούν τα βάθρα αυτής της πολιτικής. Και ποια είναι αυτή? Είναι η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά τα βάθρα, κύριε Καραθανασόπουλε, άντε τώρα, άντε πάλι να την κάνουμε δημόσια τη συζήτηση. Αυτά τα βάθρα θα είναι εκεί και δεν θα αλλάξουν. Αυτό που όμως όλο και πιο συχνά φαντάζομαι ότι ακούτε και εσείς, είναι ότι καλά, ωραία, μήπως εκεί, βρε σύντροφοι του Περισσού, πρέπει να το ξαναδείτε λίγο το θέμα, γιατί αυτά είναι τα δεδομένα και δεν θα μπορεί να είστε πάντα απ' έξω και να κρίνετε. Εμείς δεν έχουμε επιλέξει να είμαστε πάντα απ' έξω. Εμείς έχουμε επιλέξει, ανάλογα με την απόφαση του λαού και τη δύναμη που θα μας δώσει, να αναλάβουμε και τις συγκεκριμένες ευθύνες. Τι είναι η τρόπο? Έχουμε πρόταση εξουσίας, έχουμε πρόταση διακυβέρνησης, από τη στιγμή που ο λαός θα αποφασίσει με τη στάση του, με τη δράση του, να συγκρουστεί με αυτά τα βάθρα. Γιατί προσέξτε, θα ήταν πάρα πολύ εύκολο, κυρία Μπαλτατζή, να βάλουμε 5, 7, 10 σημεία που βάζουν τα άλλα κόμματα για να συμμετέχουν, ναι, στην κυβέρνηση. Να υπάρχει μια προγραμματική σύγκληση. Προσέξτε, σε 5, 7 ή 10 σημεία πώς είναι αυτά. Αλλά το θέμα δεν είναι τα 5 σημεία ή τα 7 ή τα 10. Το θέμα είναι η συνολική πολιτική. Αυτό είναι το ζητούμενο. Λοιπόν, πάρτε για παράδειγμα το έγκλημα στα Τέμπη. Θα ήταν στα αυτά τα 5 σημεία αν δεν είχε συμβεί? Υπάρχει για παράδειγμα μια σειρά άλλα θέματα τα οποία είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους. Η υπόθεση του κέρδους, που εμείς λέμε ότι είναι ο βασικός ένοχος, είναι αυτή ακριβώς η υπόθεση που αυτόματα μετατρέπει την ικανοποίηση των αναγκών, την προστασία των δικαιωμάτων του λαού και των εργαζόμενων, την προστασία της ζωής σε κόστος. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να καλλιεργήσει αυτά πάντες. Και το έχουμε δει πάρα πολύ πρόσφατα και σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκτιμάτε ότι αυτή τη φορά... Δηλαδή και τώρα στη Γερμανία έχουμε συμμαχική κυβέρνηση προοδευτικής χρειάς. Όμως γίνονται μεγαλύτερες κινητοποιήσεις των τελευταίων 30 χρόνων. Ναι. Γιατί ακριβώς παραμένουν σταθερά τα βάθρα. Σας το είπα προηγουμένως, κύριε Καραθανασόπουλε, αυτά είχα στο νου μου. Πρέπει να τα αποδυναμώσουμε στη λαϊκή συνείδηση για να συγκρουστούμε μαζί τους. Ωραία. Επιχειρώντας λοιπόν εσείς να αποδυναμώσετε τα κάστρα αυτά, να εξακολουθείτε να έχετε το λόγο που έχετε και που και αυτό είναι ένα στοιχείο κριτικής που ασκείται στο ΚΚΕ, ότι δεν έχει αλλάξει, ότι αυτό είναι από τη μία πλευρά θετικό και από την άλλη μεριά, εν πάση περιπτώσει, δείχνει ότι είναι άκαμπτο. Με όλα αυτά λοιπόν, τα συν και τα πλην, εκτιμάτε ότι είστε αισιόδοξος ως προς τα εκλογικά ποσοστά του ΚΚΕ? Καταρχάς, ο δικός μας λόγος εξελίσσεται. Λέτε εσείς, οι επικριτές σας λένε αυτό? Κοιτάξτε, άμα δείτε όμως και τις τοποθετήσεις όλων των άλλων κομμάτων, σε τι ορκίζονται, στην ανταγωνιστικότητα, στην αθεκτικότητα, ναι, στη σταθερότητα, στην κερδοφορία, στον... Ωραία, ο πολιτικός λόγος εξελίσσεται. Για πάμε. Άρα λοιπόν υπάρχει δεδομένο και για τα άλλα κόμματα και στην
στάση τους όσον αφορά το λόγο τους. Εμείς λοιπόν αυτό το οποίο βάζουμε ως κύριο είναι ακριβώς ότι στις σημερινές συνθήκες, όπου βλέπουμε μια ραγδαία επιδείνωση στις θέσεις του λαού, όπου βλέπουμε συνολικότερα οι προοπτικές και τα όνειρά του να μπαίνουν στις μιλόπετρες του συστήματος και να συντρίβονται, χρειάζεται, εμείς λέμε, να δημιουργηθεί ένας ισχυρός πόλος ναι, λαϊκής αντιπολίτευσης. Ένας ισχυρός λαϊκός παράγοντας που να μπορέσει να αποτρέψει την επιδείνωση στις θέσεις, να δώσει ανάσες, ανακούφιση και πάνω απ' όλα να ανοίξει το δρόμο για μια άλλη πορεία ριζικών. Αν αυτό λοιπόν είναι το κουκουέ, ερωτώ ξανά και επειδή δεν έχω ένα λεπτό, έχω ούτε ένα. Αισιοδοξείτε ότι θα έχετε καλύτερο εκλογικό ποσοστό λοιπόν? Θα είναι το κουκουέ αυτός ο πόλος που λέτε? Εμείς θεωρούμε ότι θα έχει καλύτερο ποσοστό το ΚΚΕ. Το διακρίνουμε ήδη στην ένταση της πολιτικής μας δραστηριότητας και το καταγράφει και η δημοσκοπήση. Θα είναι, έχουμε τη δυνατότητα να είναι πολύ καλό ποσοστό. Γιατί υπάρχει μια αυξημένη κινητικότητα και προσπάθεια στον κόσμο να προσεγγίσει κάτι άλλο. Το θέμα αυτό είναι να δοθεί θετική διέξοδο στην κατεύθυνση της ριζοσπαστικοποίησης. Για να δούμε. Λοιπόν, τον προβληματισμό. Κύριε Καραθανασόπουλε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε ούτως ή άλλως. Καλή δύναμη σας εύχομαι. Να είστε καλά. Για χαρά σας. Ο κύριος Νίκος Καραθανασόπουλος, υποψήφιος κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος τώρα του ΚΚΕ και υποψήφιος βουλευτής των Νομού Αχαΐας.